yes παιδιά, θα παίξουμε σήμερα στο Skywars. Και παιδιά, σε αυτό το βίντεο μπορεί να μην μιλάω πολύ, οπότε ναι. Πάμε. Ναι, είμαι ο Skywars. Παιδιά, ένα λεπτό γιατί το έχουμε σβήσει λίγο γιατί έγινε ένα πρόβλημα στο βίντεο. Να παίζουμε. Όχι ακόμα, περίμενε. Φτιάχνω το προφίλ. Πού είσαι? Φτιάχνω το όνομα. Γιατί το είχα σβήσει. Έλα, μην ακίνητο τη θέση. 17. Θα γίνουμε 17. Και μετά skin. Κατέβασα ένα καινούριο skin. PvP skin for Minecraft. Περιμένω εγώ. Περίμενε. Σε 35. Είμαι το ίδιο skin. Εμένα. Όχι, το δικό μου. Είμαι το ίδιο skin που το έχω σβήσει. Λοιπόν, είμαι Skywars. Πάμε τα παιδιά. Πού είσαι? Είμαι λίγο άρρωστος. Skywars. Ναι. Μπήκε. Έχουμε new text pack. Όχι. Περιμένω εδώ, έλα. Έξω δεν έχω επιλέξει ακόμα το Skywars. Επίλεξα εγώ τώρα. Μπες. Καλά, μπήκα στο Skywars. Πού είσαι? Πού είσαι? Έπεσε σε μια τρύπα. Πού είσαι? Εγώ μπήκα τώρα για Skywars. Α, Εσύ? μπήκα. Στο δάσος. Ποιο δάσος? Εμένα 9, 8, 7, 6, 5, 4, 5 μου. Λοιπόν, δεν μιλάμε τώρα. Pro Gamer TV. Παιδιά, συγγνώμη που δεν έβγαζα τόσο καιρό βίντεο. Δεν μπορούσα γιατί είχαμε ένα πρόβλημα στο κανάλι. Αυτό είχα και μια σήμερα του Αγίου Διονυσίου. Γι' αυτό με λένε Διονύση. Και παιδιά, γιορτάζω. Να πάμε να τον πετάξουμε. Πάμε τα κάτω. Παιδιά. Πάμε. Διότι βγες τελείως και μπες εκεί 2,5 και έφυγε από τα Skywars και μπες Μετά. εκεί που επιλέγουμε. Μετά. Να μπεις Skywars και τέτοια. Είσαι Μετά. Κάτσε. Βγήκες. Όχι. Πρέπει να σκοτώσω κάποιον. Βγαίνεις εκεί που επιλέγουμε τέτοιο. Τον πέταξα. Παίζε κι εσύ. Μετά. Παίζε. Μετά! Τώρα παίζω στο μάτι. Όχι ρε, με έβγαλε. Παίζω Skywars. Βγήκες. Skywars είμαι, εντάξει. Δεν με παρατάς. Δεν κατάλαβες τι είναι, δεν κατάλαβες. Ναι, εντάξει. Είναι να επιλέξεις Πήγα στα Skywars από τα Skywars. Σταμάτα. Skywars. Σε ποιο είσαι? Ο Άσεμα. Σε ποιο είσαι? Στα Skywars τα Skywars. Άμα πια δεν ακούς. Δεν ξέρω. Τώρα μπήκα. Δεν κατάλαβες. Να μην καταλάβεις τίποτα. Εγώ. Ωραία παιδιά, είναι χαζό. Τι νομίζεις ρε, τα Bedwars ή τα Skywars? Ναι, Περίμενε με. Εντάξει. εγώ έχω μπει. Και σε περιμένω.
Ποιος είσαι? Εγώ είμαι αυτός. Εσύ αυτός. Αυτός που παραπηδάει. Είσαι άχρηστος. Football. Ακολούθα με. Έπεσα κάτω. Α, καλά. Πού είσαι? Αυτό. Τι είναι αυτό? Skywars. Πού είσαι? Μάτς. Πού πήγες? Ανιάχε. Λογόμουν. Skywars δεν μπήκαμε. Να κι άλλα. Εδώ να πούμε. Από εδώ. Περίμενα. Hey. Κόλλησα, δεν βλέπω. Εδώ. Έχει 3. Ποιο να πούμε? Είναι Bait Wars. Μην τα πατήσεις. Δεν μπήκαμε τα Skywars. Ξαναπάτε το Skywars. Μιλάτε. Μπήκα Skywars, εντάξει. Ωραία, μπήκα κι εγώ. Πού είσαι? Εσύ μπήκες, εγώ. Κι εγώ έχω μπει. Πού πατάω για να παίξουμε? Δεν βλέπω. Α, play. Πού είσαι? Μπες να παίξεις και θα μπούμε. Χοροπηδάω για να μπω. Skywars. Α, ωραία, μπήκα. Εμένα με βάλουνε. Εγώ δεν με δίκιο. Εμένα με βάλει να κοιτάζω. Ω. Βγαίνω. 24, 23, 23. Βγαίνω από τα που με σκέψω να μπες. Όχι. Ω. Όχι, με έβγαλε. Εδώ στο Skywars, ρε παιδί μου, δεν σου ξαναμιλάω. Α, μπαίνω. Μη βγεις. Τώρα μπήκα. Μπήκα στο Skywars. Πού είσαι? Στο παιχνίδι. Πού? Με βάλω να κοιτάω. Καλά παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας.